να θέλει τα φώτα της δημοσιότητας στραμμένα επάνω του. Αυτή τη φορά εκβιάζοντας την κυβέρνηση, κάνοντας απεργία πείνας, διεκδικώντας φυλακές της αρέσκειάς του. Είναι επιλογή του. Μία επιλογή που δεν είχαν τα θύματά του. Θα τη σεβαστώ. Ο αδελφός της Γιάννης Βάρης ήταν μόλις 26 ετών και δεν είχε καν συμπληρώσει χρόνο στην αστυνομία, όταν το 1991, ρουκέτα της 17 Νοέμβρη, χτύπησε το υπηρεσιακό λεωφορείο στο οποίο επέβαινε. Ο Δημήτρης Κουφοντίνας χρόνια αργότερα χαρακτήρισε τον αδικοχαμένο αστυνομικό ως μέλος μιας άγριας δημιουργίας. Δεν είμαι υπέρ της αυτοχειρίας, σε καμία περίπτωση. Αν είναι αυτή δηλαδή η επιθυμία του, όχι, δεν την στηρίζω. Και όχι εκδικητικά γιατί πρέπει να πεθάνει στη φυλακή, γιατί έχει και αυτός μια οικογένεια και ένα παιδί που όποιος και αν είναι ο πατέρας του, τον θέλει τον πατέρα του να ξέρει ότι υπάρχει. Η Βασιλική Βέλιο έχασε τον πατέρα της όταν η τρομοκρατική οργάνωση Επαναστατικός Λαϊκός Αγώνας έβαλε βόμβα και ανατείναξε λεωφορείο της αστυνομίας στον Περισσό, μέσα στο οποίο βρισκόταν και ο αστυνομικός υποδιευθυντής Απόστολος Βέλιος. Σήμερα, μετά από σχεδόν 27 χρόνια, δίνει τη δική της απάντηση στον Δημήτρη Κουφοντίνα και στην απεργία πείνας που κάνει. Δεν θεωρώ ότι χρήζει καμίας άλλης αντιμετώπισης πέραν από αυτή που προβλέπει ο νόμος. Δηλαδή, για μένα δεν θα έπρεπε να γίνεται καν συζήτηση αυτή τη στιγμή. Όταν έχασε τον πατέρα της, ήταν σχεδόν 13 ετών. Αν ο νόμος είναι σε θέση να αποφασίσει για λογαριασμό του, να δεχτεί την απόφαση του νόμου. Αν δεν του αρέσει, πάλι θα πρέπει να την δεχτεί. Αν είναι προς οφελός του, θα πρέπει να την δεχτούμε εμείς. Όσον αφορά στους υποστηρικτές του Κουφοντίνα, η ίδια στέλνει το δικό της μήνυμα. Να μην συγχαίουν τον άνθρωπο με την ταυτότητά του. Απλά να σκέφτονται ότι και τα θύματα τρομοκρατίας είναι άνθρωποι.